Γεια σας φίλοι μου, είναι Παρασκευή 7 Ιουνίου 2024. Ελπίζω να είστε όλοι καλά με το καλό, να είστε γεροί και δυνατοί εύχομαι. Και στην κανονική εκπομπή που τη γύρισα πριν από λίγο, μιλήσαμε καταρχάς φυσικά για το γεγονός των ημερών, που δεν είναι άλλο από την έκφραση των δημοκρατικών μας δικαιωμάτων στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτή τη φορά, ούτως ώστε να επιβεβαιώσουμε τη συμμετοχή μας και ταυτοχρόνως να στείλουμε εκεί πέρα τους εκπροσώπους μας για να διαμορφώσουν ένα μέλλον το οποίο μας είπαν όμως ότι είναι προδιαγεγραμμένο. Αυτό που το πας. Και έτσι λοιπόν παρακολουθούμε αυτά τα γεγονότα σε μια μονίμως υπνοτισμένη ατμόσφαιρα στην οποία η ατζέντα προχωράει στο background με κάθε τρόπο. Είδαμε την πρόεδρο της Βαρντάσκα να λέει αντί να χρησιμοποιεί έστω καν το όνομα Βόρεια Μακεδονία, να μην χρησιμοποιεί καν το Βόρεια, επικαλούμενοι προσωπικούς λόγους, ότι οι προσωπικές της πεποιθήσεις είναι παραπάνω ακόμα και από τη συνθήκη βλέπεις, διότι έχει την ιστορία και τη λογική με το μέρος της προφανώς. Γιατί πόσο πιο οφθαλμοφανές μπορεί να είναι ότι το Αλέξανδρος ας πούμε είναι όνομα Σκοπιανό. Έτσι λοιπόν φίλοι μου, σε αυτό το πλαίσιο είδαμε λοιπόν τη Λαγκάρντε από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα λοιπόν στα πλαίσια της ατζέντας όπως έχουμε πει, και για να μπορέσουμε να σταματήσουμε αυτή την κλιματική αλλαγή μας μίλησε για ότι θα πάρθουν διάφορα μέτρα και ένα από αυτά θα είναι το να μην υπάρχουν χαρτονομίσματα. Έτσι, διότι αυτό είναι καλό για το κλίμα. Οπότε ένα ψηφιακό νόμισμα καταλαβαίνουμε έτσι ότι δεν μπορούν να μεταδοθούν ούτε ιοί, ούτε να δημιουργήσουν πρόβλημα στα δάση, ούτε τίποτα. Γιατί ξέρεις, όσο περνάνε και τα χρόνια εκτυπώνουν όλο και περισσότερο. Το θέμα είναι ότι δεν πάει εκεί που έπρεπε να πηγαίνει. Και λοιπόν έχουμε να αντιμετωπίσουμε λοιπόν αυτά τα θέματα για τα οποία και η ψηφιακή ταυτότητα είναι υπερβολικά χρήσιμη σε ό,τι αφορά την κλιματική αλλαγή από ό,τι μάθαμε, διότι όταν θα έχουν όλες τις πληροφορίες μας λέει συγκεντρωμένες εκεί πέρα, τότε σε περίπτωση ανάγκης θα υπάρχει η δυνατότητα να μας προστατέψουν καλύτερα. Καταλαβαίνεις ότι δεν υπήρχε περίπτωση τώρα κάτι να μην είναι για το πολύ καλό μας, όχι απλά για το καλό μας. Και εμείς κάναμε και την εκπομπή, ξέρεις, με τη Μαρία τη Γλαρέτζου την περασμένη τώρα τις προάλλες, στις 16 Μαΐου βασικά ήτανε, για τους αεροψεκασμούς, και μας βγήκε τελικά ο ειδικός ούτε 2 εβδομάδες αργότερα, λέγοντας ότι θα έπρεπε να θεωρούμε δεδομένο τελικά ότι ψεκάζουν, και μάλιστα ότι το κάνουν, αν είχες δει την εκπομπή τι είπαμε, εδώ και 50 χρόνια, και το έλεγε με μία άνεση ανερυθρίαστα και έκανε και χιούμορ για τους συνωμοσιολόγους, ότι άλλο οι συνωμοσιολόγοι, δηλαδή όπως είπαμε και στην εκπομπή, δεν είπε ότι μας ψεκάζουν, είπε ότι μας ψεκάζουν. Οι συνωμοσιολόγοι είπαν ότι μας ψεκάζουν, ενώ αυτός δεν είπε ότι μας ψεκάζουν, είπε ότι μας ψεκάζουν. Κατάλαβες? Και έτσι λοιπόν προχωράνε τα πράγματα φίλοι μου και αντιστέκονται στην κλιματική αλλαγή, και φυσικά ποιος άλλος θα έπρεπε να είναι στην κεφαλή από τον Bill Gates, ο οποίος μετά την επιτυχία των προηγούμενων μπολιών τώρα φτιάχνει εμβόλια τα οποία χρηματοδοτεί έτσι εταιρείες οι οποίες θα φτιάξουν εμβόλια τα οποία θα μειώνουν τα αέρια του θερμοκηπίου μέσα από επηρεάζοντας το έντερο ή γενικότερα δεν ξέρουμε τι ακριβώς των ζωντανών, για να μην εκπέμπουν πολλά αέρια του θερμοκηπίου. Εντάξει. Για τα οποία εμβόλια βέβαια κοροϊδοϊού είδαμε ότι συνέβαινε και ότι υπάρχουν όλο και περισσότερες αποκαλύψεις. Είδαμε για την προσπάθεια που έχει πάρει κάποιο διάστημα τώρα του Σλοβάκου Πρωθυπουργού απόπειρα δολοφονίας, αλλά δείξαμε ότι τον προηγούμενο καιρό έκανε δηλώσεις κατά των μπολιών και κατά της συμφωνίας του ΠΟΗ και τέτοιου είδους πραγματάκια, και όλο και πιο πολλά έρχονται στη φόρα, όλο και περισσότερα ακούγονται. Άρα βέβαια τώρα αυτά ήταν προβλέψιμο ότι θα έβγαιναν τώρα στη φόρα, όπως και τις προάλλες με την AstraZeneca,
Τώρα είναι αργά για αυτά, γιατί έχουμε περάσει σε επόμενο επίπεδο με όλα αυτά τα πράγματα που δείχνουμε και τις ψηφιοποιήσεις. Είναι ότι είμαστε για τα καλά στη διαδικασία της γρίπης των πτηνών. Δείξαμε ότι η Αμερική έκανε συμφωνία με τη Moderna ήδη για mRNA μπόλια για τη γρίπη των πτηνών και το παραμύθι έτσι συνεχίζεται. Αλλά τουλάχιστον το ευχάριστο ήταν ότι δεν προχώρησε η συνθήκη πανδημίας του ΠΟΗ. Εντάξει. Και έτσι λοιπόν δείξαμε και διάφορα πράγματα από το Οικονομικό Φόρουμ της Αγίας Πετρούπολης της Ρωσίας και δείξαμε διάφορα πραγματάκια, όπως για παράδειγμα ότι θα είναι ένα απόλυτα ασφαλές φόρουμ, διότι όλοι οι παρευρισκόμενοι θα έχουν κάνει πιο πριν το PCR τους, αλλά αναλύσαμε και δείξαμε εκεί και πολλά στοιχεία από αυτά που συζητήθηκαν σε σχέση με την κλιματική ατζέντα, την ψηφιοποίηση, τη βιομετρία και όλα αυτά τα γνωστά, τα οποία έχουμε μάθει από τη δική μας πλευρά, ακριβώς τα ίδια, για να καταλάβεις. Αλλά αυτά τα έχει συνηθίσει πλέον αν παρακολουθείς τις εκπομπές και ταυτόχρονα δημιουργείται ένα πολεμικό κλίμα, θα λέγαμε, με διάφορους τρόπους, όλο και περισσότερο και πάντα έτσι κάτι μυρίζει και γνωρίζουμε ότι δεν θα τους ήταν και κάτι ιδιαίτερο να φέρουν τα πράγματα, να δοθεί μια αφορμή και να γίνει αυτό που φανταζόμαστε. Και έτσι λοιπόν βλέπουμε την ψηφιοποίηση λοιπόν, που θα μας κρατήσει ασφαλείς όπως και να έχει σε κάθε επίπεδο, γιατί θα είμαστε κλειδωμένοι στο σπίτι μας και ειδικότερα αν έχουμε και ένα τσιπάκι όπως αυτό του Elon Musk, δεν χρειάζεται και ούτε καν να κινούμαστε, που πήρε έγκριση για να μπει και σε δεύτερο άτομο, όπως και φυσικά είδαμε την τεχνητή νοημοσύνη και ένα νέο chatbot μέσα στο οποίο μιλούμε με το μελλοντικό μας εαυτό, αφού αυτός έχει συγκεντρώσει όλες τις πληροφορίες για μας και μας συμβουλεύει για το πώς θα ήταν καλό έτσι να κινηθεί η ζωή μας, το οποίο το σχολιάσαμε. Και έτσι λοιπόν βλέπουμε παντού, φίλοι μου, να υπάρχει η απόλυτη χειραγώγηση, όπως και ταυτόχρονα η προσπάθεια να μην παρατηρήσουμε αυτά τα πράγματα που έχουν πραγματική ουσία, όπως δεν θέλουν να ξέρουμε ποιος κρύβεται πίσω από όλα αυτά τα συστήματα εδώ πέρα, την ίδια στιγμή δεν θέλουν και να αναγνωρίσουμε ποια είναι η βασική τους ατζέντα και ποια είναι όλα τα υπόλοιπα τα οποία είναι για λαϊκή κατανάλωση. Και αυτή την προσπάθεια κάνουμε και εμείς εδώ πέρα. Αλλά γίνεται πολύ υποχθόνια και γίνεται πέραν από το επίπεδο της ύλης, φίλοι μου, γιατί είναι η προσπάθεια να φυλακίσει απόλυτα τη βούλησή μας σε αυτό το πλαίσιο και εμείς όμως από τη δική μας πλευρά τόσο με θάρρος, το οποίο έρχεται και από τη σιγουριά ότι ακολουθούμε το δρόμο της αλήθειας και με δύναμη προσπαθούμε να προχωρούμε, να βλέπουμε τα πράγματα όσο πιο καθαρά γίνεται και να είμαστε όσο πιο αληθινοί γίνεται, να βρίσκουμε το δρόμο της αλήθειας, να τον αναγνωρίζουμε, να βλέπουμε τι συμβαίνει με μας, να βλέπουμε τι συμβαίνει με τον κόσμο και πάντα να πηγαίνουμε και συνέχεια να ακολουθούμε το δρόμο που μας φέρνει όλο και πιο κοντά στο Θεό. Αυτά λοιπόν που λέτε, φίλοι μου, τα λέμε με το καλό και στην κανονική εκπομπή. Να είστε όλοι καλά. Γεια και χαρά.